One small step for man, one giant leap for mankind. Πού θα ήθελες να είσαι τώρα? Εσύ πρώτο! Είμαι σε μια μικρή πόλη δίπλα στη θάλασσα. Φίλα μου, θα λείψω καιρό αυτή τη φορά. Όμως θα γυρίσω πριν από την προσελήνωση. Παπά, μη φεύγεις. 61, 62, 63, 64. Και πού είναι τώρα? Θα αργήσει να γυρίσει. Αλλά θα γυρίσει. Μου το υποσχέθηκε. Έτσι και το φοράς αυτό, δεν θα σε σηκώνει ο δάσκαλος στο μάθημα. Αλήθεια. Θα σε βασανίσω εγώ και θα μου μαρτυρήσει. Τι θα κάνει τότε το αυτοκίνητο του μπαμπά? Ο μπαμπάς πέθανε και δεν θα ξαναγυρίσει. Αν θέλει να ξέρεις, ο μπαμπάς μου λείπει στο εξωτερικό. Και το έχει πει μόνο σε μένα. Ακούς? Μόνο σε μένα. Έχει μεγαλώσει τόσο πολύ που χωράει στα δικά μου τα κοστούμια. Ανοίγω τα μάτια και βλέπω τα αστέρια. Ένα πέφτει τώρα και θα βάλω μια ευχή. Δεν θα στην πω όμως για να πιάσει. Ποτέ δεν πρέπει να μιλάμε για τις ευχές μας στους άλλους. Γιατί τις παίρνει ο Άρης και φεύγουν και συμβαίνουν αλλού και όχι σε εμάς που τις βάλαμε.